τίποτα να ξέρεις. Διαλέγει η οθόνη αυτή. Τώρα βλέπω εγώ την οθόνη τώρα τη βλέπεις εσύ. Αυτή η οθόνη δείχνει λογικά, εσένα δείχνει για μένα. Άρα αυτή είναι η κυρίαρχη. Αφού τώρα βλέπω εσένα, άρα αυτή είναι η κυρίαρχη, αλλά για να βεβαιωθώ τελείως. Άρχισε. Καινούριο. Ωραία. Πώς κάνει, μου τα λες και εμένα να τα ξέρω. Τι να... Πώς κάνει. Α, θα το κάνω εγώ. Ή θα κάνω κόψιμο μετά. Κοίτα, για αρχή πριν ξεκινήσω να λέω το οτιδήποτε. Έλα ρε. Τι? Νόμιζα ήταν το δικό μου, τη δουλειά κάνουμε, κοίτα. Α. Δεν το έχω δει σε άλλον άνθρωπο. Εντάξει, ωραία. Το πάρω στο κομπλιμέντα θέλω. Και μάλιστα είχα δύο κινητά, το παλιό είχα μέσα ένα 20άρικο γιατί είναι αδιαφανής η οθόνη. Ναι. Και τώρα μετέφερα το 20άρικο εδώ. Λοιπόν, είσαι έτοιμος? Ναι, για αρχή. Θα ξαναξεκινήσουμε. Μόλις γίνει. Η ερώτηση ήταν, δεν είναι ανάγκη να απαντήσει, μπορεί να συνεχίσει την κόρη. Η ερώτηση ήταν σε παιδιά τρίτης δημοτικού, πώς θα παρουσίαζες τον αλγόριθμο. Ωραία. Καταρχάς θα τον παρουσίαζα την έννοια του αλγορίθμου, όπως θα την παρουσίασα σε έναν άνθρωπο που δεν έχει καμία ιδέα. Ναι.
Ναι. Από αλγορίθμους. Ωραία. Επειδή το παιδί είναι σε μια ηλικία στην οποία σφυριλατεί το εγκέφαλός του, άρα λοιπόν μαθαίνει συνεχώς καινούργια πράγματα, καινούργιες γνώσεις. Με καινούργια γνώση λοιπόν θα πρέπει να παρουσιαστεί από τα πρώτα στάδια. Για τον ίδιο λόγο θα παρουσιάζει την έννοια αλγορίθμου ακριβώς το ίδιο σε κάποιον που δεν έχει καμία ιδέα ασχέτω ηλικίας. Έτσι. Έκανα λοιπόν λάθος ερώτηση. Όχι, δεν είναι λάθος ερώτηση. Εσύ απάντησες σωστά. Πώς γίνεται να απάντησα σωστά σε μια λάθος ερώτηση? Ναι, γιατί απάντησες στην ερώτηση. Η σωστή ερώτηση που ήθελα να κάνω και δεν την έκανα ήταν: κάνε μου μια μικρή παρουσίαση, λες και είμαι ένας από τους μαθητές τρίτου δημοτικού. Και εσύ σου έκανα λάθος ερώτηση και δώσε σωστή απάντηση στη λάθος ερώτησή μου. Δεν σου πειράζει. Λοιπόν, ξεκινάμε, δηλαδή, ξεκινάμε ως εξής. Λέμε ότι ο αλγόριθμος είναι μια σειρά βημάτων, όπως λέμε βήμα 1, βήμα 2, βήμα 3, βήμα 4, τα οποία βήματα κάποια στιγμή τελειώνουν. Ωραία. Και αυτά τα βήματα κάποια στιγμή αποσκοπούν στην επίλυση ενός προβλήματος. Πολύ απλά. Πιο επιστημονικά λένε ότι είναι μια ακολουθία ενεργειών, αυστηρά καθορισμένων και εκτελέσιμων, σε πεπερασμένο χρόνο, που στοχεύουν στην επίλυση ενός προβλήματος. Τώρα αυτό είναι έτσι που είναι επιστημονικό, δεν θα το εξηγήσω σε κάποιον που πιθανόν να μην ξέρει κάποιες άγνωστες έννοιες, οπότε θα το εξηγήσω ακόμα πιο απλά. Όπως είπαμε πριν. Ωραία. Και επειδή δεν μου αφήνει παραπάνω στο παράδειγμα, φέρνουμε ένα παράδειγμα που μπορεί να ξέρουν όλοι, το παράδειγμα της Αμερικής. Να φτιάξω ένα φαγητό, μακαρόνα με σάλτσα πούμε. Έχω τα υλικά μου χώρια, ωραία. Και ουσιαστικά ο αλγόριθμος είναι η εκτέλεση. Ο τρόπος δηλαδή, τα βήματα, το ένα μετά το άλλο, που σου εξηγούν τι να βάλεις πού, ποια διαδικασία να κάνεις κλπ. Αυτό είναι παιδιά, πολύ ας πούμε μπακαλίστηκα να το πω έτσι. Πολύ μπακαλίστηκα, αυτό είναι αλγόριθμο. Εγώ θα κάνω το παιδάκι της τρίτης δημοτικού. Σε κάλυψε, έτσι. Ναι, σαν παιδάκι τρίτης αλλά δημοτικού. Τώρα θα ακούσεις ερώτηση που θα καταλάβεις ότι είμαι τρίτη δημοτικού. Και πολύ καλά θα έκανα. Δηλαδή ο αλγόριθμος είναι το περπάτημα, άκουσα βήματα. Η ερώτηση. Άκουσα και να μου λέτε βήματα. Ναι. Και λέω, αλγόριθμος είναι το περπάτημα. Πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Γιατί αυτή η ερώτηση εμπίπτει σε ένα κριτήριο αλγορίθμου που λέγεται καθορισμός. Τι είναι το κριτήριο? Τέλεια. Αυτό μ' αρέσει. Μ' αρέσει και δεν μ' αρέσει. Ας εξηγήσουμε για αρχή το βήμα. Βήματα λέμε ότι είναι οι ενέργειες η μία μετά την άλλη. Τι είναι οι ενέργειες, οι πράξεις. Ενέργειες μπορεί να είναι ο υπολογισμός. Ενέργεια μπορεί να είναι αυτό εδώ που κάνω, ας πούμε, να πάρω το κινητό και να το τοποθετήσω εδώ. Ενέργεια μπορεί να πάρω το μολύβι, ας πούμε, και να γράψω μια πρόταση. Κάτι που κάνει ένας άνθρωπος θεωρείται μια ενέργεια και η ενέργεια θεωρείται βήμα. Οπότε λέγοντας βήμα εννοούσαμε πράξεις που κάνουμε. Ακριβώς. Το παίρνω λίγο έξυπνο παιδί της τρίτης δημοτικού τώρα. Ναι. Ναι. Το κριτήριο τώρα τι είναι? Να το θέσουμε ως εξής. Τι σημαίνει κριτήριο, ναι. Να το προσπαθήσουμε λίγο να το αποδομήσουμε. Θα μπορούσα να πω ότι είναι μια προϋπόθεση που πρέπει να πληρείται. Τι είναι η προϋπόθεση? Είναι η προϋπόθεση, ναι. Λοιπόν, εσύ για να μην βγεις έξω από την τάξη, εγώ για να μην βγω έξω από την τάξη, ναι. Πρέπει να είσαι φρόνιμος. Για να μην με διώξεις έξω. Ναι, για να μην σε διώξει από την τάξη η δασκάλα. Ωραία. Το παιδάκι τρίτης δημοτικού. Ωραία. Πρέπει να είσαι φρόνιμος. Να μην κάνεις φασαρία, αυτά είναι ισοδύναμα, ναι. Το ότι έβαλα τσάκι και πίνω είναι αταξία? Όχι, εντάξει. Αταξία. Ωραία. Πρέπει να είμαι φρόνιμος για να μην με διώξουν. Κοίταξε να δεις. Το τι ορίζεται ως τάξη και ως αταξία ορίζεται από την ίδια τη δασκάλα. Ωραία. Αυτές οι οδηγίες που δίνει η δασκάλα για να μην βγεις έξω από την τάξη θεωρούνται προϋποθέσεις. Οι οποίες πρέπει να πληρούνται όλες. Προϋποθέσεις λοιπόν για να μην με βγάλει η δασκάλα έξω είναι όλα αυτά που μου έχει πει. Είναι αυτοί οι κανόνες που έχει θέσει. Να την ακούω. Ακριβώς. Ναι. Αυτά είναι προϋποθέσεις. Έτσι λοιπόν και οι αλγόριθμοι υπακούνε σε κάποιους κανόνες, αυτά τα λέμε κριτήρια. Ωραία. Λοιπόν, οι αλγόριθμοι. Νομίζω είναι πιο δύσκολο να σκεφτείς ερωτήσεις. Δηλαδή,
Όταν κάνω μια αταξία, ξεκινάει ένας αλγόριθμος. Όταν ξεκινάει η αταξία, όταν κάνεις μια αταξία, χώρια με τον αλγόριθμο, δεν τον μπερδεύεις. Λέω γιατί η δασκάλα ξεκινάει αλγόριθμος. Τι πρέπει να κάνει τώρα, με μένα. Α, όταν κάνεις Ξεκινάει μια ένας αταξία, αλγόριθμος στο μυαλό ναι, της. ναι, η δασκάλα καταλαβαίνει και καταστρατηγεί τις οδηγίες της, οπότε δεν τις πληρείς όλες μία προς μία και σε βγάζει έξω. Α, είναι τόσο απλό αυτός ο αλγόριθμος. Έκανες αυτό που είπε όχι, βγες έξω 1, 2. Ενώ αν Σε δεν- είδα και σε διώχνω. Ενώ αν δεν κάνεις όλα αυτά που έχω πει όχι, θα μείνεις μέσα στην τάξη. Και συνεχίζει ο αλγόριθμος του να είσαι μέσα στην τάξη και να πληρείς τους κανόνες που έχει θέσει η δασκάλα. Μάλιστα, οπότε το να με πετάξει έξω τη σκάλα είναι πολύ απλός αλγόριθμος. Βλέπει την αταξία μου και με πετάει έξω. Τόσο απλά. Ναι. Ωραία, τώρα Καλύφθηκες, έτσι. θα εξηγήσω τον αλγόριθμο στην πρώτη γυμνασίου που έχουν ξεκινήσει μαθηματικά προς το τέλος της χρονιάς. Νομίζω η μαθηματικά ξεκινάνε από το δημοτικό. Αριθμητική, δεν ξέρω. Ναι, η αριθμητική είναι κλάδος των μαθηματικών. Ναι, βέβαια. Οκ. Ωραία. Έχουν ξεκινήσει, ας πούμε, λίγο να βλέπουν τις μεταβλητές εννοείς. Οκ. Ωραία. Δεν θα έλεγα κάτι διαφορετικό. Είναι ένα και το αυτό. Δεν αλλάζει κάτι. Ίσως απλά να το περιέγραφα, ας πούμε, με πιο επιστημονικούς όρους, όπως είπαμε πριν. Με τη διαφορά ότι θα χρειαζόταν λιγότερη επεξήγηση. Ωραία, τότε πάμε στις ερωτήσεις των παιδιών της πρώτης γυμνασίου. Κύριε, ο αλγόριθμος και η άλγευρα, ποια σχέση έχουν? Α, ωραία. Νομίζω ότι αυτή την ερώτηση την άκουγα πάντα από διαβασμένο παιδί, γιατί έχουν. Εκεί μπορεί να τους έδινα το ιστορικό fun fact ότι καταρχάς ο αλγόριθμος δεν είναι ελληνική λέξη. Και ξέρουμε, όσοι ξέρουν βασικά, ξέρουν ότι είναι αραβική λέξη, έχει προέλθει από έναν Πέρσι μαθηματικό. Δεν το θυμάμαι ολόκληρο το όνομα, αλλά και να το θυμόμουν δεν θα μπορούσα να το πω, ούτε να το διαβάσω. Ναι. Το ξέρω, αυτό που ξέρω είναι ότι στο τέλος, στο επίθετό του νομίζω λεγόταν ο αλγορίθμο. Και από εκεί βγήκε ο αλγόριθμος, έτσι. Δεν έχει να κάνει με ελληνική λέξη, άσχετα αν κάποιοι προσπαθούν να το ελληνοποιήσουν. Όπως τις αρρώστιες. Η Αλτσχάιμερ αρρώστια είναι από τον Αλτσχάιμερ. Ναι. Έτσι και στα μαθηματικά η άλγευρα είναι από τον Εντάξει, Άλγεβρα. άσχετο fun fact, Alzheimer's το λένε, επειδή είναι του Alzheimer, που το βρήκε αυτός. Ναι, μας το έχει πει ένας ψυχολόγος. Ναι, όχι, έπρεπε να τα ακούσει το λάθος που έκανα. Έτσι. Όσο δεν χρειαζόμαστε, τα ακούμε. Εξαρτάται σε ποιος θα απευθυνθεί. Αν είναι για σένα και για μένα θα το δεις ολόκληρο. Ωραία. Συνεπώς, ο αλγόριθμος προήλθε από τα μαθηματικά γιατί ουσιαστικά η διατριβή του Πέρσι μαθηματικού από αυτό που βγήκε η λέξη αλγόριθμος, η διατριβή του περιείχε συστηματικές και τυποποιημένες λύσεις ας πούμε κάποιων εξισώσεων, παράδειγμα τώρα σου λέω εγώ, τετάρτο βαθμό, τρίτο βαθμό κλπ. Και αποτελούν την πρώτη πλήρη πραγματεία της αλγεύρας, ο αλγόριθμος. Δηλαδή το ένα συμπληρώνει το άλλο, ώστε να καταλάβεις. Το προαπαιτούμενο είναι το ένα για το άλλο. Ο αλγόριθμος είναι προαπαιτούμενο για την άλγευρα. Και η άλγευρα για τον αλγόριθμο. Είναι λίγο περίεργο. Να το πω Αυτό ακόμα. με ενδιαφέρει. Πώς είναι προαπαιτούμενη η άλγευρα για τον αλγόριθμο, πολύ με ενδιαφέρει. Είναι και δεν είναι. Η άλγευρα είναι προαπαιτούμενη για τον αλγόριθμο, τώρα αυτό εκτός κουβέντας, πιο πολύ για να υπολογίσεις την πολυπλοκότητα και την απόδοση του αλγορίθμου. Αυτό είναι, καταφεύγει σε άλλα μονοπάτια. Σαν να κάνεις επιστασία. Εκεί χρησιμοποιείς άλγευρα. Ο επιστάτης του αλγόριθμου. Κάπως έτσι, ναι. Να δεις κατά πόσο είναι αποδοτικός, ας πούμε, πόσο γρήγορο μπορεί να είναι, τι πόρους μπορεί να καταναλώνει. Αυτό είναι άλλο θέμα, αλλού το πέρα εκεί. Μπορεί να έχει σχέση, αλλά δεν θα επεκταθώ. Οπότε, ας πιάσουμε στην σύνδεσή του, ας πούμε, με την άλγευρα. Για να λύσω εγώ, ας πούμε, ένα μαθηματικό πρόβλημα, θα ακολουθήσω μια σειρά βημάτων, μια μεθοδολογία. Ωραία. Έχω, ας πούμε, τώρα αυτό μπορεί να το καταλάβουν καλύτερα, ας πούμε, μαθητές τρίτης ηλικίου που δίνονται έτσι πιο τυποποιημένες λύσεις σε κάποιο σύνολο ασκήσεων. Βλέπω, ας πούμε, μια άσκηση που χρειάζεται, ας πούμε, να εφαρμόσω το θεώρημα ρόλου. Το ξέρεις, έτσι? Όχι. Μπορεί να το ξέρω με άλλο όνομα ή να μην το ξέρω. Ναι, ή το θεώρημα μέσης τιμής, ας πούμε, ή το θεμελιώδης θεώρημα του ολοκληρωτικού λογισμού. Αν δω, ας πούμε, μια άσκηση, καταλάβω δηλαδή με το μάτι που θέλει, ας πούμε, τέτοιο θεώρημα, πρέπει να ακολουθούν συγκεκριμένα και πεπερασμένα βήματα για να λύσω αυτή την άσκηση.
εκεί είναι αυτό που λέμε ότι ο αλγόριθμος φέρνει την άλγευρα και το αντίστροφο. Το πιασες. Παρ' όλα αυτά όμως, σε έναν αλγόριθμο, ο οποίος μπορεί εγώ να θέλω, ας πούμε, έχω ένα πρόβλημα το οποίο θέλω να υπολογίσω κάτι, θέλω ας πούμε, να υπολογίσω παράδειγμα σου το εμβαδόν του τριγώνου. Θα ακολουθήσω συγκεκριμένα βήματα. Θεωρώντας ότι ξέρω τον τύπο του εμβαδόν του τριγώνου. Για να το δώσω αυτό στον υπολογιστή, πρέπει ας πούμε να το δώσω να το καταλάβει σε μια γλώσσα προγραμματισμού. Αν θέλουμε να φτιάξουμε πρόγραμμα που είναι υπολογίζει το εμβαδόν. Ναι. Μπορούμε να το κάνουμε κι εμείς, αλλά επειδή... Είναι απλό εκεί, βάζουμε τα νούμερα και βγαίνει. Όπως είχε πει και ο Άλαν Τούρινγκ, ότι ουσιαστικά στις πράξεις και στους υπολογισμούς ο άνθρωπος δεν σκέφτεται. Δεν σκέφτεται ο άνθρωπος όταν κάνει υπολογισμούς. Δεν είναι σκέψη δηλαδή να σου πω 5 και 5 μου πεις 10. Θεώρησε πολύ σωστό και το έθεσε και σε πράξη. Μην φτιάξει την πρώτη ας πούμε αριθμομηχανή. Δεν ξέρω αν Νομίζω ότι τις γυρνάγαν με το χέρι τις πρώτες αριθμομηχανές. Το πρώτο κομπιούτερ λέει ήταν σαν και αυτό που μετράνε στο μπιλιάρδο τις καραμπόλες. Ναι. Είναι δηλαδή κάτι δισκάκια σε μια σιδερένια γραμμή και τα πηγαίνεις ένα-ένα προς τα εκεί. Όταν πάνε όλα από εκεί τα γυρνάς από την αρχή και μετράς μια ομάδα ας πούμε από κάτω. Κάτι μου θυμίζει αυτό, μου θυμίζει λίγο πώς μετράμε αυτά τα διαδικά ψηφία. Αυτό. Το μεταξύ οπότε... τόσο σαφής. Ήμουν όντως. Ναι, που μπορούμε να νομίζω. Σε κάλυψε δηλαδή πληρώς. Νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε debate πια. Ωραία, τέλειο. Και θα πάμε σε ένα πολύ απλό θέμα, αλλά πολύ δύσκολο. Μ' αρέσει. Θέλουμε να ψάξουμε την πορεία του πολιτισμού από τη σπηλιά στο τραπέζι που καθόμαστε. Πάρα πολύ. Ανακάλυψη του τροφού ή όχι. Όχι, ναι, τους επιμέρους αλγόριθμους. Ποιος ήταν ο πρώτος αλγόριθμος ας πούμε του πρωτόγονου, ποιος ήταν ο πρώτος αλγόριθμος για τον τροφό, ποιος ήταν ο πρώτος αλγόριθμος για να παίρνεις ένα κόκαλο και να το χρησιμοποιήσεις ως εργαλείο. Δεν χρειάζεται να πεις περισσότερο. Εντάξει, το κατάλαβα. Ότι καταρχάς κοινός παράγοντας όλων αυτών, κοινός παράγοντας παρονομαστής, πες το πως θέλει, ξέρω ότι είσαι και μαθηματικός, είναι η επιβίωση. Ωραία. Πώς θα διατηρήσει και πώς θα διαρρήσει το είδος του. Ωραία. Το κίνητρο λοιπόν αυτό του αλγόριθμου είναι η επιβίωση. Δημιουργεί ένα σωρό υποπροβλήματα. Το πώς θα φάει, το πώς θα, το πώς θα μείνει, το πώς θα δημιουργήσει στέγη. Πώς δεν θα το φάνε. Αυτό. Καλά, το πώς θα βιώσεις, αυτό είναι. Ωραία. Το πώς θα φάει δημιουργεί άλλο έναν σωρό κλπ. Μέσα σε αυτούς τους αλγορίθμους, υποαλγορίθμους της επιβίωσης ή της διαιώνισης του είδους του, υπάρχει και αυτό της εξέλιξης. Το να ξεφύγω λίγο ας πούμε από αυτό το νοητικό πεδίο που με περιβάλλει και να κάνω άλματα ως προς τον πολιτισμό. Τι εννοώ. Ο άνθρωπος από παλιά μπορεί να κυνηγούσε ας πούμε το θύραμα, γιατί υπήρξε θηρευτής και ακόμα υπάρχει, με ξύλο. Αυτό το ξύλο έγινε σίδερο, στιλέτο, μέχρι σήμερα να γίνει κυνηγητικό όπλο. Σωστά. Τα τεχνικά του σταδίου της εξέλιξης των αλγορίθμων δεν μπορώ να στα αναλύσω. Όχι, ναι. Αλλά το πώς μεταβήκαμε από το ξύλο στο πιστόλι είναι προφανώς ένας αλγόριθμος. Ένα σωρό αλγόριθμοι υποθέτω. Ένας αλγόριθμος με ένα σωρό υπολογορίθμους. Ήθελε ας πούμε να γίνει πιο αποδοτικός. Ωραία. Έτσι είστε και η γεωργία. Πρώτα έπαιρνε από το δέντρο, μετά σου λέει κάτσε να φυτέψω μερικά δέντρα, μην πηγαίνω μακριά. Α, μπράβο. Τεμπελιά. Πολύ σωστό, πολύ σωστό. Το μαθαίνεις καλά. Η συντονίζεσαι. Τώρα, παλιά ας πούμε μπορεί να μαζευόντουσαν οι άνθρωποι κυκλικά ξέρω εγώ. Έτσι. Ναι, το κλάν. Ναι, και να τρώγαν ας πούμε μαζί. Αυτό δεν διαφέρει και τόσο πολύ με τη σημερινή πραγματικότητα, γιατί άμα δεις τα περισσότερα τραπέζια, πάρε παράδειγμα. Εκεί που ήταν 20 άτομα στην αρχή, ήταν γύρω-γύρω. Αυτό νομίζω ότι είναι στην ανθρώπινη φύση, ας πούμε. Να μαζεύονται γύρω από τη φωτιά. Ο άνθρωπος, ας πούμε, είναι κοινωνικό όν. Είναι, ας πούμε, προϊόν συναναστροφής και συντροφιάς. Άσχετα αν κάποιοι θέλουν να είναι μοναχικοί. Από τη φύση του άνθρωπος είναι κοινωνικός. Επειδή μου είπες πώς καταλήξαμε, ας πούμε. Μου ήρθε καινούργια ερώτηση που δεν την έχω δει πουθενά. Ναι, είχε να κάνει με το... Ναι.
οι επιστήμονες ελέγχουν τον εγκέφαλο, βάζουν ηλεκτρόδια και βλέπουν. Συγγνώμη. Σε κάλυψε έτσι. Ναι. Θέλω να μου τα λες, Όχι μόνο έτσι. με κάλυψες, μου άνοιξες καινούριο παράθυρο σε πράγμα που δεν το ήξερα. Παρένθεση, αυτό είναι λίγο το πρόβλημα του να γεννάει και άλλο καινούργιο οδηγό. Ναι, μεν εξελίσσεται, μαθαίνει κλπ. Αλλά το θέμα είναι να αποσαφηνίζονται πλήρως Τα βήματα, ναι, μην χαλάμε τον ένα αλγόριθμο για να. Όχι, τα ερωτήματα που θέτεις, οι απορίες που θέτεις, καλό είναι να αποσαφηνίζονται όλες και να Γιατί μην μετά γίνεται χάγια, άμα αφήσουμε ασαφή πράγματα. Ναι. Για πες. Λοιπόν, οι επιστήμονες σου λέει με τι κύματα είσαι στην ώρα του ύπνου, στο REM, όταν γυρνάνε τα μάτια, ιστορίες κλπ. Μετράνε τον εγκέφαλο. Ναι. Τον μετράνε και στον ξύπνιο. Ψάχνουν και παθολογίες, δεν τα ξέρω καλά βέβαια. Αναρωτιέμαι τώρα, ο άνθρωπος δημιουργεί αλγορίθμους συνέχεια. Δηλαδή, Από την καθημερινή ζωή Μπράβο. Δημιούργησα αλγόριθμο για να έρθω, δημιούργησα αλγόριθμο για να μην εκτεθώ. Ακριβώς. Μην πω βλακίες, μην κάνω κινήσεις που δεν πρέπει. Δημιούργησα αλγόριθμο για να δω αν είναι ωραία αυτή η κοπέλα που έρχεται, επειδή μπορεί να είμαι γέρος, αλλά είμαι ακόμη άντρας, ας πούμε, και κοιτάζω. Ωραίος. Οπότε είναι πάρα πολύ αλγόριθμοι. Και αναρωτιέμαι, έχουν ποτέ την ώρα που μετράνε έναν που κοιμάται και ξυπνάει να πέσουν 5 γιατροί πάνω του και να τους δει έτσι, τι συμβαίνει ηλεκτροχημικά στον εγκέφαλο εκείνη τη στιγμή που αρχίζουν και δημιουργούνται αλγόριθμοι άπειροι. Ποιος είναι αυτός, τι θέλει, εγώ ήμουν που κοιμόμουν, εθελοντής στο πείραμα, άρα είναι, Άρα η απορία είναι πώς οι αλγόριθμοι και ποιοι δημιουργούνται, ας πούμε, άμα υπάρξει σύγχυση στο μυαλό του ανθρώπου. Σύγχυση, μισό. πολυπληροφόρηση. Ναι, σύγχυση δεν το θέτω σωστά. Δεν Ναι, είναι όχι, μπορεί να είναι σύγχυση τελικά. Το πρώτο στάδιο μπορεί να ξεκινάει σύγχυση. Σύγχυση από το συγχαίο. Ναι, όχι, Όταν ναι. συγχαίονται, ας πούμε, πολλές σκέψεις. Έτσι το περιέγραψα, ότι ναι, ποιος είναι αυτός, έχετε δίκιο. Σύγχυση Τρέλα που μπορεί να. Σύγχυση μπορεί να περιέγραψα. συγχύστηκα, όχι αυτό. Ναι, σύγχυση αντιμετωπίζουμε όλοι σε κάτι καινούριο. Σύγχυση σκέψεων θα λέγαμε. Σε κάτι ολοκένουργιο αντιμετωπίζουμε σύγχυση. Τι είναι αυτό? Είναι ούφο ή μετεωρολογικό μπαλόνι? Ωραία. Τεχνικά μιλώντας, τι γίνεται? Τεχνικά τώρα. Έχουμε έναν αλγόριθμο ο οποίος θέλει να μας λύσει ένα πρόβλημα, ωραία. Σε αυτόν τον αλγόριθμο μπορεί να περιλαμβάνονται και άλλοι υποαλγόριθμοι ή, όπως μπορεί να ξέρεις, τα λεγόμενα υποπρογράμματα. Όπου τι γίνεται, ξεκινάει ο κύριος αλγόριθμος, δηλαδή από την αρχή, και κάποια στιγμή φτάνει σε έναν άλλον αλγόριθμο. Παγώνει και συνεχίζει ο άλλος αλγόριθμος. Η λεγόμενη, δεν ξέρω αν. Πρέπει να πάρει δεδομένα από τον καινούριο αλγόριθμο. Παγώνει, ναι. Παγώνει εκεί γιατί πρέπει να. Παγώνει και αρχίζει. Κατάλαβα. Αρχίζει και θέλει σε άλλο αλγόριθμο. Δηλαδή, ποιος είναι αυτός, και μέχρι να δω τον άλλον. Έρχεται και κάποιος φίλος. Ναι, όχι. Που λες ότι είναι πολλοί γιατροί. Ξεκινάω, βλέπω τον ένα. Εντάξει, και μπορεί να τους βλέπω όλους πανοραμικά, ας πούμε. Ναι. Αυτός είναι που υπέγραψα ότι θέλω να. Αλλά βλέπω τον ένα και λέω ποιος είναι αυτός και αρχίζω και σκέφτομαι. Είναι ο καθηγητής, είναι βοηθός. Τι μπορεί να κάνει κλπ. Τρέχει λοιπόν αυτός ο αλγόριθμος έτσι ώστε να δω τον δεύτερο να παγώσει ο πρώτος και να δω, ας πούμε, και να αρχίσω να σκέφτομαι για τον δεύτερο. Αυτό μπορεί να ερμηνευτεί και λίγο ως διάσπαση προσοχής. Σύγχυση. Ναι, αλλά δεν πειράζει. Ναι. Αυτά είναι για άλλες επιστήμες. Δεν είναι για. Αυτό είναι πιο πολύ να το αναλύσουμε γενικά και τεχνικά χωρίς να επισέλθουμε σε λεπτομέρειες. Ναι. Οπότε. Πήγε το μυαλό μου τι μπορεί να. Σε βοήθησε σε αυτό. Ναι, απλώς πήγε το μυαλό μου τι μπορεί να θεωρηθεί λεπτομέρειες. Ναι. Καμιά φορά μια λεπτομέρεια δεν είναι. Τελικά. Αποδεικνύεται ότι δεν είναι. Ναι. Καλά, άμα αναλυθεί η λεπτομέρεια, φαίνεται ότι εν τέλει είναι όλα απλά. Οπότε λες ότι η λεπτομέρεια δεν είναι λεπτομέρεια. Ωραία. Οπότε συνεχίζουμε στον πολιτισμό. Οπότε τι απάντηση βγάζουμε από αυτό το. Απάντηση σε ερώτημα, ποια ότι στην ερώτηση, ας πούμε, της σύγχυσης των σκέψεων. Ναι. Η σύγχυση των σκέψεων ως. Τι συμβαίνει ως πρόβλημα ηλεκτρικά, θα δει ένα πράγμα τεράστιο εκεί που γράφουν όλα αυτά. Αν θεωρήσουμε ότι ο άνθρωπος έχει μια πάγια σκέψη, έναν πάγιο τρόπο σκέψης, λέγοντας ότι αυτός ο τρόπος σκέψης, επειδή ο τρόπος έχουμε πει ότι σχετίζεται με τον αλγόριθμο. Αν υποδώσουμε λοιπόν ότι αυτός ο τρόπος σκέψης του ανθρώπου είναι ο αλγόριθμος, έχει πάρα πολλούς υποαλγορίθμους μέσα που τρέχουν, ας πούμε, όχι παράλληλα απαραίτητα. Όχι παράλληλα. Σταματάει ο κεντρικός και αρχίζει και τρέχει, ας πούμε, άλλος. Οπότε αυτή είναι η απάντηση. Okay. Δεν τα λέω βέβαια αυτά μέσα στο κόβεις, έτσι. Δεν τα λέω αυτά μέσα στις διαφάνειες. Τώρα τα λέω, τώρα τα συζητάμε. Άμα θες να συζητήσουμε με τις με τις διαφάνειες,
Ο λόγος που ρώτησα για την εξέλιξη του πολιτισμού, πρώτος αλγόριθμος, πώς θα σκοτώσω για να φάω, ξέρω εγώ, δεύτερος αλγόριθμος κλπ. Θα βρω γυναίκα, ξέρω. Λέμε τώρα κάποιοι αλγόριθμοι. Άλλος αλγόριθμος πώς θα μεταφέρω κάτι πιο εύκολα. Βλέπω ότι η στρογγυλή πέτρα τσουλάει να φτιάξω κάτι ξύλινο που να είναι στρογγυλεμένο κλπ. Ο λόγος που την έκανε την ερώτηση είναι ότι με είχε απασχολήσει πολύ η εκπαίδευση. Γιατί θεωρώ τον εαυτό μου θύμα της εκπαίδευσης. Και εσύ, ναι. Τέλεια. Την αγαπάω την εκπαίδευση, τη θεωρώ απαραίτητη, αλλά ταυτόχρονα και τη μισώ, γιατί ήταν αποσπασματική, επιβλητική, καταπιεστική κλπ. Και γι' αυτό Έχεις ένα πολύ ωραίο θέμα και γι' αυτό να ολοκληρώσω αυτό. Θεωρώ ότι αν παρουσιάζουν στα παιδιά τις τάξεις, όπως είναι ο πρωτόγονος στην πρώτη, στη Δευτέρα η πρώτη τις κοινωνίες, στην τρίτη κλπ. Θα τα καταλάβουν όλα. Ναι. Και την άλγευρα θα καταλάβουν. Ενώ όταν θα φέρνεις έτσι αυτό, χ, ψ ίσον 2χ, μια κλίμακα ανεβαίνει με 45 μοίρες. Ψ ίσον 2χ. Το ύψος που ανέβηκε, όχι, Ψήσον 2 δεν είναι 45. χ δια 2. Χ δια 2. Ψήσον χ νομίζω 45. Ψ ίσον χ δια 2 είναι 45 μοίρες μάλλον. Όταν είναι ψήσον χ 45. Λοιπόν, θα το πάρουμε να το υπολογίσουμε τώρα. Αλγόριθμος. Θέλουμε να μας δίνει το ύψος που ανεβήκαμε όταν ανεβαίνουμε σε 45 μοίρες. 45 μοίρες είναι ορθογώνιο και ισοσκελές. Οπότε, Βασικά, κοίταξε να δεις. για κάθε βήμα, η ψήσον χ δεν είναι η διχοτόμος του καρτεσιανού, ας πούμε, του πρώτου και του τρίτου ανταρτημορίου. Του χ μικρό ψ και του. δεν ξέρω, αυτή τη στιγμή πρέπει να το σκεφτώ. Τα μαθηματικά δεν έπρεπε να τα αγγίξω, είναι πολύπλοκα. Άστα. Όχι, δεν είναι. Αυτό είναι συγκεκριμένο πολύ απλό. Ξέρεις γιατί είπα ότι είναι πολύπλοκα. Έχεις, ας πούμε, ένα σταυρό. Ωραία, Ξέρεις γιατί είπα ότι είναι πολύπλοκα. Ιδιοκτήτης φροντιστηρίου στη Όλωνος, μαθηματικός ο ίδιος που τον σεβόντουσαν όλοι και πλήρωνε και τους καθηγητάδες τους υπόλοιπους, Ναι. θα μας έκανε μάθημα. Ναι. Και άργησε 20 λεπτά, νομίζαμε ότι δεν θα έρθει. Ναι. Και ανέβηκε αστημένο γιατί ήταν και καπνιστής και χοντρός. Και δεν ναι. είχε ασανσέρ, 2 ορόφους. Και έβαλε μια γωνία και έβαλε μια τελεία. Και τα υπόλοιπα 40 λεπτά του μαθήματος προσπαθούσε να αποδείξει ότι η τελεία είναι μέσα στη γωνία και όχι έξω. Εντάξει. Ο μεγάλος μαθηματικός, άρα εκείνη η δυσκολία στο απλό. Οπότε γι' αυτό λέω δεν έπρεπε να αγγίξω τα μαθηματικά. Θυμήθηκα τον Κανέλο. Το συγκεκριμένο, εντάξει, τον το Κανέλο. συγκεκριμένο είναι άλλο. Αυτό το κόβεις, Ναι. δεν χρειάζεται. Ο νόμος όσο δεις, έχεις, ας πούμε, το καρτεσιανό που είναι ουσιαστικά ένα σταυρός. Σκέψου ότι ισχύει δηλαδή ότι η ψήσον χ είναι ευθεία, ας πούμε, διχοτομεί το πρώτο και το τρίτο τεταρτημόριο. Δεν είναι το πρώτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο τεταρτημόριο. Αυτό το διχοτομεί και ξέρουμε ότι έχουμε σταυρό, άρα 90 μοίρες. Ποιο είναι το μισό του 90? 45. Άρα η ψήσον χ είναι 45 μοίρες από την. Ψήσον χ, ναι. Καταλαβες. Ένα μέτρο από εδώ, ένα μέτρο από εκεί. πες το έτσι. Αν προχωράς ένα μέτρο από εκεί, σηκώνεται και ένα μέτρο το άλλο. Ή θα σου το πω κι αλλιώς. Βέβαια η υποτίμηση είναι πιο μεγάλη. Ναι. Αν πάρεις, ας πούμε, ένα σημείο στην ψήσον χ, όποιο θέλεις εσύ, ως προς την αρχή, αυτό το σημείο που θα πάρεις με τον άξονα, τα δύο διαγώνια, ας πούμε, σημεία, θέλουν ουσιαστικά ένα τετράγωνο έτσι. Νομίζω πιο απλή δεν μπορώ να σου δώσω γι' αυτό. Αν δώσεις αυτό που είπαμε πριν, που έκανα λάθος, που υπολόγισα λάθος το 2χ, ψ, κλπ. Αν το δώσεις αυτό σε παιδιά, Ναι. και τους πεις να γράψουν κρυφά την άποψή του ο καθένας, μπορείς να ξεχωρίσεις αυτούς που δεν σκέφτονται. Αυτοί που δεν σκέφτονται θα πούνε τι βλάκες είναι αυτοί. Αυτοί που σκέφτονται θα πούνε πω το σκεφτήκανε το πράγμα. Μα η επιστήμη δεν είναι άποψη. Ακριβώς. Αυτό θέλω να πω. Αυτοί που δεν σκέφτονται, που τα μαθαίνουν όλα έτοιμα, από την ώρα που υπόθηκε κάτι λάθος θα μας απορρίψουν. Αυτοί που σκέφτονται και που μπορούν να προχωρήσουν πάρα πολύ μπροστά θα πούνε το σκεφτήκανε. Κατάλαβα. Λοιπόν, πάμε λίγο σε αυτό που είπες πριν, να σταθούμε στην εκπαίδευση. Ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της εκπαίδευσης περιέχει μέσα την αλγοριθμική αντίληψη. Τόσο από τη μεριά των δασκάλων, όσο από τη μεριά των μαθητών. Δηλαδή, πριν που παίξαμε, ας πούμε, που υποδηθήκαμε, ας πούμε, το ρόλο του δασκάλου και του μαθητή. Που έκανα εγώ τον τρίτη δημοτικού όσο μπορούσα. Οι ερωτήσεις που έκανες εσύ είναι κριτήριο, γεννιούνται από την αλγοριθμική αντίληψη. Δεν ξέρεις τι σημαίνει κάτι, οπότε ρωτάς, σκέφτεσαι αλγοριθμικά. Δηλαδή σου δίνω εγώ, ας πούμε. Τι δεν ήξερα αυτό, Σου δίνω τροφή και άμα δεις, ας πούμε, κάτι που να είναι ασαφές, ένα-ένα θα το ρωτήσεις. Ας πούμε, έχουμε μια πρόταση α, με νη λέξεις. Ωραία. Ας υποθέσουμε ότι αυτή η πρόταση είναι μια λίστα
μια συμβολοσυρά, πες το όπως θέλεις. Όχι, μια λίστα με συμβολοσυρές. Εντάξει. Λοιπόν, θα το κόψω. Λοιπόν, και εσύ ας πούμε ότι έχεις απορία ποια είναι η πρόταση 2 και η πρόταση είναι η πλην 3. Ωραία. Πρώτα θα με ρωτήσεις για τη 2, σου γεννιέται αυτός ο αλγόριθμος, ας πούμε, ποια είναι αυτή η 2. Τελειώνει αυτός ο αλγόριθμος από μένα με μια ανταλλαγή Ο δικός σου αλγόριθμος. Ναι, τελειώνει. Για να ικανοποιήσω εγώ το για δικό να μας. συνεχίσεις, εκεί πώς είπαμε, παγώνει ο αλγόριθμος που σκέφτεσαι εσύ, ας πούμε. Περιμένω να. Παγώνει εκεί στο 2, τελειώνω εγώ. Και αφού τελειώσω εγώ, συνεχίζεις μετά εσύ το συνειρμό σου και στην πλην 3 με ρωτάς ξανά. Και συνεχίζω μετά εγώ να σου λέω ποια είναι η Τώρα πλην μου 3. φέρνει σε μια άλλη απορία. Αυτό είναι μια ανταλλαγή, αν το θέλεις, αλγοριθμικής μεταξύ μαθητή Και καθηγητή. Ναι. Μου έφερες μια άλλη σκέψη. Όταν κατάλαβα το διαφορικό και τον ολοκληρωτικό λογισμό, Ναι. άρχισα να τα λέω τα μπακάλικα μαθηματικά ως τιμή για τις μπακάλιδες, οι οποίοι μεγαλώνουν οικογένειες, βγάζουν γιατρούς, δικηγόρους, παιδιά κλπ. Τι εννοούσα? Το ορθογώνιο, συντεταγμένων, οι άξονες, όλα αυτά είναι, η ευκλήδιος, γεωμετρία, όλα αυτά είναι 1 και 1, 2 και 3 κλπ. Είναι Τυποποιημένα εννοείς. απλά σε κατανοητά και εφαρμόσιμα. Ωραία. Τα ανώτερα μαθηματικά προέκυψαν όταν τα πράγματα γίναν μπακάλικα. Δηλαδή, το εμβαδό του τετραγώνου το βρίσκω, το εμβαδό του τριγώνου το βρίσκω, το εμβαδό του κύκλου δεν μπορώ. Γιατί δεν έχει ευθύουλες. Ενός πολυγώνου μπορώ, όσες γωνίες και να έχει. Ωραία. Και γι' αυτό βάζανε ένα εγγεγραμμένο πολύγωνο και ένα περιγεγραμμένο και όσο περισσότερες ήταν τόσο κοντά πλησίαζαν στο εμβαδό. Ακριβώς. Άρα, Αυτό δηλαδή, είναι μπακάλικο όμως. Εγώ θα μπορούσα να Που λέει πω, να τα αφήσω. θα μπορούσα να πω ότι το... Ωραία. Μου δώσει μια εξαιρετική πάσα. Κοίταξε να δεις. Στις διαφάνειες αναλύω, προσπαθώ δηλαδή να αναλύσω για το τι είναι η μαθηματική αντίληψη. Ωραία. Και για να δώσω ουσιαστικά τον ορισμό της αλγοριθμικής αντίληψης, πρέπει πρώτα να γίνει σαφέστατο, σαφής ας πούμε η διαφοροποίηση μεταξύ μαθηματικής και αλγοριθμικής. Ωραία. Πάμε για να ξεκινήσουμε. Καταρχάς, σίγουρα όσα λέω ή όσα μπορεί να σκέφτομαι εγώ, στην πραγματικότητα είναι πολύ λιγότερα από αυτά που είναι στην πραγματικότητα. Ωραία. Σίγουρα. Δηλαδή, εγώ ας πούμε ορίζω ως μαθηματική αντίληψη την ικανότητα κάποιων ανθρώπων να μπορέσουν να αποτιμούν. Τι σημαίνει το αποτιμώ? Να μετατρέπω σε μετρήσιμες τιμές κάποια δεδομένα που βλέπω, σε νούμερα ουσιαστικά. Έτσι. Για να πάρω μια ιδέα σου. Και μεταβλητές. Πάρε παράδειγμα, μπορεί ας πούμε, να βλέπεις ένα τρίγωνο. Αλλά τι τρίγωνο, οποιοδήποτε. μεγάλο, μικρό, πιο μεγάλο από το άλλο, πιο μικρό από το άλλο. Αυτό έχει να κάνει με μαθηματική αντίληψη και να δεις, ας πούμε, τι γωνία μπορεί να σχηματίζει, με το μάτι να μπορέσεις να μετρήσεις, ας πούμε, πόσο μπορεί να είναι η μία πλευρά, η άλλη πλευρά και μετά να μετρήσεις την υποτείνωση σαν ορθογώνιο. Κατάλαβες που το πάω. Ή ας πούμε βλέπεις ένα αμάξι να κινείται σε σχέση με κάποιο άλλο. Το ένα αμάξι, ας πούμε, βλέπεις ότι κινείται με μια αλφα ταχύτητα, ωραία. Και το δεύτερο αμάξι να κινείται γρηγορότερα. Αυτό το κατά πόσο το να μπορείς να το υπολογίσεις διαισθητικά το λες και μαθηματική αντίληψη. Ή μαθηματική αντίληψη μπορεί να πεις, ας πούμε σε πόση ώρα θα φτάσει εκεί, δεδομένης ταχύτητας και ξεκίνησε να ξεκινάει πάλι. Ποιος ξέρει, μήπως έγινε κάτι που δεν το πήρα είδηση. Ίσως γιατί συμπλήρωσε 1 ώρα και 37 λεπτά, λέει εδώ. Για δες. Πώς τελειώνει. Μάλλον τελείωσε, ναι, ξεκίνησε τώρα. Τέλος πάντων, ό,τι έγινε έγινε. Συνεχίζουμε την κουβέντα μας και θέλω να μου πεις εδώ, Ναι. μην το ξεχάσω αυτό. Ναι. Ωραία, για ως προς την εκπαίδευση θα πω το εξής, ότι ενώ οι δάσκαλοι προσπαθούν, ας πούμε, να παραδώσουν το μάθημά τους τμηματικά, ασυριακά, όπως είπαμε πριν, τηρώντας δηλαδή την δική τους αλγοριθμική αντίληψη, εν τέλει δεν διδάσκουν αυτούσια. Αυτό το γράφω και μέσα στις διαφάνειες. Υπάρχουν κάποια μαθήματα τα οποία είναι πρακτικής φύσεως, όπως είναι η φυσική, όπως είναι τα μαθηματικά, όπως είναι η πληροφορική, λέμε τώρα. Η τεχνολογία που είναι στο γυμνάσιο, νομίζω, η οικονομία που είναι στο λύκειο, ακόμα και φιλολογικά μαθήματα υπάρχουν, ας πούμε, αλγοριθμικά μοτίβα.
Εδώ θα πω το εξής, ότι δεν διδάσκεται αυτούσια, γιατί όσο να είναι, νομίζω και το έχεις καταλάβει από πριν, ότι πέρα ότι είναι τρόπος σκέψης, είναι και τρόπος επιλύσεως των προβλημάτων. Ωραία. Αυτό κάνει. Ένας από τους σκοπούς της είναι αυτός. Το πώς θα επιλύσουμε ένα πρόβλημα. Οπότε, με το να μαθαίνουν τα παιδιά, να μαθαίνουμε ως παιδιά, γιατί βάζω και τον εαυτό μου μέσα, το πώς να σκεφτόμαστε λοιπόν, μαθαίνουμε πώς να λύσουμε πληθώρα προβλημάτων. Με ένα γενικό, ας πούμε, καλούπι μέσα στο μυαλό μας, να γνωρίζουμε ότι αν δεν μας βοηθάει αυτή η λύση, θα πρέπει να σκεφτούμε, να φανταστούμε κάτι άλλο. Αυτό μπορεί όμως να χρειαστεί να γίνεται κατ' επανάληψη. Ωραία. Ναι, άμα στο μόνοι εδώ ξαναξεκινάει από αλλού. Λοιπόν, τώρα, κατά την άποψή μου, ωραία, υπάρχουν κάποια μαθήματα τα οποία η κυρίαρχα στοιχεία τους δεν είναι λογοτεχνική. Μπορεί να είναι καινοτομία, μπορεί να είναι φαντασία, δημιουργικότητα κλπ. Πάρε παράδειγμα, ξέρω εγώ, τα καλλιτεχνικά, ωραία. Κατά την άποψή μου πάντα, γιατί δεν συμφωνούν όλοι με αυτό, ακόμα και να τηρείται και που τηρείται, έτσι, η αλγοριθμική αντίληψη στα καλλιτεχνικά, σκέψου το εξής. Για να φτιάξω παράδειγμα ένα πρόσωπο, μπορεί να έχεις δει σε κάποια βιντεάκια που λέει πρώτα θα ξεκινήσω με τη μύτη, πώς θα το φτιάξω έτσι, ας πούμε, μετά θα φτιάξω το κεφάλι, μετά θα φτιάξω τα μάτια, δηλαδή σειριακά, έτσι. Ακολουθούμε μια σειρά βημάτων, έτσι. Το καταλαβαίνεις, νομίζω αυτό είναι απόλυτα σαφές. Οι λήπτες πρέπει να υποφέρουν, γιατί άμα ρίξεις μία λάθος, αν πάει. Ναι. Ο ζωγράφος μπορεί να διορθώσει. Μιλάμε τώρα για το μάθημα. Ο γλύπτης άμα φάει τη μύτη, πρέπει να έχουν φοβερή αλγοριθμική αντίληψη γλύπτες. Φαντάζομαι, ναι. Και φοβερή δημιουργικότητα εννοείται και χωροαντιληπτικότητα, ναι, σίγουρα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ακόμα και λοιπόν να παρατηρείτε το μοτίβο που παρατηρείτε, έτσι, εγώ θα έλεγα σε τέτοια μαθήματα να μην δίνετε τόσο βάση στην αλγοριθμική αντίληψη καθ' αυτή, γιατί χαλάει και λίγο το μάθημα και αν το θέλεις καταστρατηγούνται, ας πούμε, λίγο αυτά τα στοιχεία που ανθίζουν, ας πούμε, στον άνθρωπο κατά την παράδοση του μαθήματος αυτού. Ωραία. Σε μαθήματα όμως τα οποία κύριο αντικείμενο είναι η επίλυση προβλημάτων, όπως είπαμε, μαθηματικά, φυσική, χημεία, πληροφορική, οικονομία κλπ. Καλό θα ήταν για εμένα να διδάσκεται αυτούσια. Και τώρα θα μου πεις, πριν μου το πεις, να δω αν θα το πετύχω. Την ερώτησή σου. Γιατί να μην υπάρχει μάθημα ξεχωριστό αλγοριθμικής αντίληψης από το να ενσωματώνεται, ας πούμε, σε όλα τα άλλα μαθήματα? Από την πρώτη δημοτικού, από τα νήπια πρέπει να υπάρχει αυτό. Αυτή ήταν η ερώτηση σου ή όχι? Όχι. Ή θα τη σκεφτούσουν μετά? Σωστά θα μάντευες αν ήταν ερώτηση, αλλά δεν πρόκειται για ερώτηση. Μου θύμισες κάτι, επειδή είπες δεν είναι ανάγκη εκεί ο πολύς αλγόριθμος, ας πούμε. Μου θύμισες κάτι που είχα διαβάσει. Ένας πρωθυπουργός, δεν ξέρω αν ήταν ο Ρίγκαν κλπ., πρόεδρος της Αμερικής, μίλαγε σε ένα από τα μεγαλύτερα πανεπιστήμια και του λέει: δεν μπορώ να καταλάβω, λέει, εσείς οι φυσικοί θέλετε πανάκριβα εργαλεία, μηχανήματα, τεράστια. Ενώ οι μαθηματικοί το μόνο που θέλουν είναι μολύβι και σβίστρα. Οι δε φιλόσοφοι δεν θέλουν ούτε τη σβίστρα. Έλα μου δε. Ωραίο αυτό. Οπότε μου το θύμισες λέγοντας ότι δεν είναι καλό σε ορισμένα πράγματα να το παρακάνουμε με τους αλγοριθμούς. Ούτε τη σβίστρα. Ναι. Οκ. Φαντασία οργιάζει σήμερα. Καλό είναι αυτό. Είμαστε σε καλό δρόμο, πιστεύω. Αυτό τώρα μου θύμισες το άλλο. Παλιά ένας πρόεδρος της ΜΕΝΣΑ άτυπος, δεν είχαμε ακόμη καταστατικό, μας είχε πάει να παρακολουθήσουμε ψυχοδυναμική κλπ. Και μία μέθοδο που λέγεται brainstorming. Επειδή είπες για χαοτικά, στο ένα στάδιο απαγορεύεται οποιαδήποτε κριτική και κάνει σχολιασμός ό,τι λέει ο ένας ή ο άλλος. Λένε ό,τι τους έρθει. Πώς να το κολλήσουμε με σάιο. Ακούει άλλο σάιο, λέει σάιο έχει και αχιβάδα. Αλλά αυτή δεν ξεκολεύεται. Και λέει με το υλικό από την αχιβάδα. Και δεν διακόπτει κανένας. Μετά ακολουθεί το άλλο στάδιο. Έρχονται οι κριτικοί. Κατάλαβα, και αρχίζουν εκεί πέρα, ναι. Μετά όμως. Δεν διακόπτουν το brainstorming, την καταιγίδα δεν την διακόπτουν. Έρχονται μετά υδραγωγεία, βρυσούλες, κουβάδες. Και όλα τα συναφή. Ωραία. Πάλι πίσω στο θέμα μας, γιατί χανόμαστε. Λοιπόν, για την εκπαίδευση.
κάποιος θα μπορούσε να πει, από αυτό που είπαμε πριν, ότι γιατί να μην υπάρχει ξεχωριστό μάθημα αλγοριθμικής αντίληψης ή αλγοριθμικής σκέψης, θα μου πεις, κάτσε. Αφού η ίδια η πληροφορική, το μάθημα, μιλάει για τους αλγορίθμους κλπ. Τι είναι κλπ. Δεν μιλάει όμως καθόλου για την αλγοριθμική αντίληψη των παιδιών. Πρέπει δηλαδή να το βγάλουμε εμείς. Πάνω σε αυτό θέλω να πω το εξής, ότι και να το συνδέσω και με τα προηγούμενα που είπαμε, ότι ναι, μεν είναι ένας απαρχαιωμένος τρόπος σκέψης, γιατί αποδεδειγμένα απασχολεί την ανθρωπότητα από την αρχαιότητα. Πώς να βρει νερό, πώς θα βρει τροφή, πώς θα χτίσει σπίτι, πώς θα φτιάξει εργαλεία για να κυνηγήσει, πώς θα φτιάξει εργαλεία για να φτιάξει σπίτι, πώς θα δημιουργήσει ένα. Τους προϊστορικούς χρόνους. Ακριβώς. Από την αρχαία λοιπόν ιστορία και την αρχαία προϊστορία. Είναι λοιπόν ένας απαρχαιωμένος τρόπος σκέψης. Και το οξύμορο σχήμα έρχεται ως εξής. Καινούριος όμως γιατί ο περισσότερος κόσμος δεν το γνωρίζει. Για τον αλγόριθμο. Δεν το γνωρίζει, ακριβώς. Δηλαδή, τώρα πάω να ρωτήσεις που να το αυτό. Έχουμε πολύ κόσμο εδώ. Πήγαινε και ρώτησε, όχι τι είναι ο αλγόριθμος. Γνωρίζεις για την αλγοριθμική σκέψη. Θα σου πει δευτεροβάθμια εξίσωση. Μπορεί. Και θα σου πω και το άλλο. Στην παρουσίαση που έκανα εκείνη τη μέρα, πριν ξεκινήσω να λέω τα δικά μου, ή τα δικά μας, γιατί μας αφορούν όλους, ναι. Τα δικά σου μας αφορούν όλους. Ναι. Πριν ξεκινήσω να λέω, ρώτησα, ξέρει κανείς τι εστί αλγοριθμική σκέψη, αλγοριθμική αντίληψη, έχετε ακούσει κάτι σχετικό, γνωρίζετε τι είναι? Οι περισσότερες απαντήσεις ήταν όχι. Μάλλον τι περισσότερες, όλες ήταν όχι. Όταν λοιπόν αποσαφηνίστηκαν οι έννοιες και η ίδια η έννοια της αλγοριθμικής αντίληψης, ξέρεις τι κάνουν οι περισσότεροι? Αυτό. Ναι, αυτό είναι απλό εκ των υστέρων. Αυτό νομίζω ότι είναι. Δεν υπάρχει πιο τρανή απόδειξη ότι είναι πράγματι μεν απαρχαιωμένη, αλλά και καινούργια, γιατί πολλοί κόσμος δεν την ήξερε. Δεν λέω ότι αυτή τη γνώση την κατήχα εγώ πρώτερη. Σίγουρα μπορεί να το σκέφτηκαν και άλλοι άνθρωποι, πολύ πιο πριν από μένα και πολλά χρόνια πριν από μένα. Και πολλοί κάποιοι που μπορεί να είναι και γνώστες να καταλαβαίνουν computational thinking, υπολογιστική σκέψη. Για όσους ξέρουν, η αλγοριθμική είναι παρακλάδι του computational. Ωραία. Η computational έχει πάρα πολλές παραμέτρους. Μία από αυτές είναι και της αλγοριθμικής. Τι εννοώ? Για παράδειγμα, το computational thinking, η υπολογιστική σκέψη, έχει μέσα και το abstract thinking. Το abstract, το αφαιρετικό. Την αφαιρετική σκέψη, δηλαδή ότι από αυτό που βλέπω, από αυτά τα δεδομένα που βλέπω, αφαιρώ ας πούμε τα ασήμαντα και κρατώ τα σημαντικά. Okay. Με το ίδιο σκεπτικό παρεμπιπτόντως γεννήθηκαν και κλάσεις. Έχω ας πούμε, γνωρίζεις από αντικείμενο στροφή προγραμματισμό. Γνωρίζουμε κλάσεις για να προχωρήσουμε στην επίλυση. Όχι. Βασικά θα μπορούσε, δεν ξέρω, δεν κατάλαβα την ερώτηση. Μάλλον. Έχεις ας πούμε ένα αντικείμενο, οποιοδήποτε αντικείμενο. Αν από αυτό το αντικείμενο, παράδειγμα, αφαιρέσεις κάποια στοιχεία τα οποία τα κρίνεις εσύ, έτσι, ως περιττά, δεν τα θέλω. Έχεις ας πούμε το λεγόμενο αφαιρετικό, αφαιρετικό καλούπι, να το πω έτσι, πολύ μπακαλίστερα. Ωραία. Και έτσι λοιπόν δημιουργείς μια κλάση. Για παράδειγμα, έχεις ας πούμε μπροστά σου 3 φυτά, μια λεμονιά, μια μηλιά και μια πορτοκαλιά. Τι κοινό έχουν αυτά? Κουποροφόρα. 1. Δέντρα. 2. Μισό. Τι διέπει τα δέντρα? Τι είναι δέντρο? Τι είναι δέντρο? Δέντρο είναι ο ενεργειακός συλλέκτης των ηλιακών ακτίνων. Έτσι το εξηγούσες σε ένα παιδί τρίτης δημοτικού? Δέντρο. Σε ένα παιδί τρίτης δημοτικού θα ρώταγα τι είναι δέντρο. Και μετά θα σκεφτόμουν τι άλλο θα λέγαμε. Ωραία, αυτός ο αλγόριθμος μεταβιβάζεται από το παιδί της τρίτης δημοτικού σε σένα και από σένα σε μένα. Οπότε σε ρωτάω τι είναι το δέντρο. Τι είναι το δέντρο? Είναι η εξέλιξη, η πολυκυταρική εξέλιξη ενός... Απλά. Τι είναι το δέντρο? Ένα σώμα που έχει κορμό, ρίζα και φύλλα. Και κλαδιά. Αυτό. Απλά. Ακόμη πιο απλά, που έχει κάτω και πάνω από τη γη τμήμα. Δηλαδή και οπτικά. Η διαφορά τους είναι η καρπή. Οπότε η καρπή είναι το στοιχείο που πρέπει να αφαιρεθεί
έτσι ώστε να εξάγω την γενική κλάση που λέω ότι είναι δέντρο. Είναι ας πούμε ένα σώμα με έναν κορμό, με έναν ξύλινο κορμό, ρίζες, κλαδιά, φύλλα και καρπούς. Αυτό είναι το δέντρο. Αυτά είναι τα χαρακτηριστικά που διέπουν το δέντρο. Αυτή λοιπόν η αντίληψη είναι η αφαιρετική αντίληψη και ενσωματώνεται στο computational thinking. Μία από αυτές τις ενσωματώνεται αντιλήψεις... και στον αλγόριθμο, δηλαδή ρίζες είναι τα κίνητρα και οι ανάγκες. Κορμός είναι το στήσιμο του αλγόριθμου και όταν κερδίζουμε κάτι επειδή φτιάξαμε τις αλγόριθμους είναι η καρπή. Πολύ ωραίο και αυτό. Στον κόπο μας. Αυτή είναι μια πολύ ωραία αλληγορική αντίληψη. Ή και όχι αλληγορία. Βασικά θα λέγαμε σαν. Πώς θα λέγαμε στο παρομοίωση. Ναι. Αναλογία. Ναι. Αυτό έτσι που λες. Οπότε λοιπόν η αλληγορική αντίληψη είναι παρακλάδι του computational thinking. Απλά είναι κάτι ξεχωριστό πάνω στο οποίο ας πούμε, βασίζεται μια ολόκληρη επιστήμη αλλά και πολλοί ας πούμε, διεπιστημονικοί τομείς. Ναι, καταλαβαίνουμε ότι η πληροφορική είναι η επιστήμη που μελετά τους αλγορίθμους. Η θεωρητική πληροφορική που μελετά κατεξοχήν τους αλγορίθμους και την αποδοτικότητά τους, αυτό που είπαμε πριν, με δεδομένους πόρους, πόσο χρόνο καταναλώνει και με δεδομένους τους πόρους, πόσο γρήγορα ας πούμε, τρέχει ο συγκεκριμένος αλγόριθμος, πόσο αποδοτικός μπορεί να είναι, τι αποτελέσματα μπορεί να εξάγει κλπ. Δεν γνωρίζω πάρα πολλά πάνω σε αυτό, οπότε δεν μπορώ να πω παραπάνω. Ωραία. Και προφανώς οι αλγόριθμοι αξιοποιούνται και από πιο ας πούμε, πρακτικούς τομείς της επιστήμης όπως είναι η κυβερνοασφάλεια, ας πούμε, έτσι. Το πώς ας πούμε, μπορεί να βρεθεί ένας αποδοτικός αλγόριθμος έτσι ώστε να σπάσει ας πούμε, έναν κωδικό. Αυτό βέβαια έχει να κάνει και με τη θεωρητική πληροφορική. Δηλαδή το πόσο χρόνο μπορεί να καταναλώσει ή πόρους. Τέλος πάντων, αυτό off the record. Κυριολεκτικά, να με θες κόψει. Ό,τι κρίνεις, άμα ό,τι σου αρέσει. Όταν θα το δούμε και δύο όλο και μετά θα στήσουμε. Ναι. Απλώς θα βάλω από τις διαφάνειες αυτού που επιτρέπεται, θα τις βάλω στη σελίδα για αρχή, θα τις δημοσιεύσουμε τις διαφάνειες αυτού που επιτρέπεται. Ωραία. Κάποια άλλη ερώτηση, απορία πάνω σε αυτό? Υπάρχουν σίγουρα πάρα πολλά θέματα που θα μπορούσαμε να καλύψουμε και πιστεύω θα μπορούσαμε να μιλάμε πραγματικά ώρες. Θα κάνω λίγο αντίστοιχο σε μια ερώτηση που νομίζω ότι την παρακάμψαμε πολύ γρήγορα. Ναι. Η ερώτηση που την παρακάμψαμε πολύ γρήγορα ήταν οι αλγόριθμοι κατά τη διάρκεια της πορείας από τη σπηλιά στο σήμερα. Ναι. Κάνω την αντίστοιχη ερώτηση τώρα. Πού θα ήταν άχρηστη μια τέτοια παρουσίαση σε παιδάκια? Δηλαδή, η πρόταση που είχα κάνει ήταν καθώς προχωράει πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη, νήπια πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη, να τον πηγαίνουμε σε μια παλιά ιστορία, προϊστορία, αλγόριθμοι πώς να επιβιώσω, αλγόριθμοι πώς να κάνω γεωργία, αλγόριθμοι πώς να κάνω όπλα, αλγόριθμοι πώς να πάω στο διάστημα κλπ. Θα ήταν πουθενά κακό το να χρησιμοποιήσουμε αυτό, να πηγαίνει παράλληλα με τα, καθώς μεγαλώνει το παιδί, να μαθαίνει πιο προχωρημένες καταστάσεις. Ωραία, θα σου πω το έχει κάτι κακό? Στα πιο πρώιμα στάδια της εκπαίδευσης, ακόμα και στα πρώιμα στάδια της εξέλιξης του ανθρώπου, ας πούμε, το βρέφος και αντίστοιχα ο μαθητής αρχίζει και μαθαίνει να το θέσω τώρα, την ατομική μορφή κάθε γνώσης. Τι εννοώ ατομική? Άτομο, και τέμνο. Δηλαδή την πιο απλή γνώση. Χρησιμοποιώντας λοιπόν αυτή την απλή γνώση, αρχίζει και συνθέτει και φτιάχνει μόρια γνώσεων. Και αυτά τα μόρια γνώσεων αποτελούν ατομική γνώση, και τέμνο, κατάλαβες που το πάω, για άλλες γνώσεις μετά. Έτσι ώστε όταν πάρεις αυτήν την τελευταία γνώση που θα έχει και τη σπάσεις, την κατακαιρματίσεις σε υπομόρια κλπ. Θα φτάσεις στο τέλος στην πιο απλή γνώση που είναι τα άτομα. Και ότι ένα και ένα κάνουν δύο. Και ότι αυτό είναι ποτήρι, ότι αυτό είναι κινητό. Κατάλαβες τι εννοώ. Οπότε ξεκινούμε πάντα από το πιο απλό που μπορεί να το καταλάβει ο οποιοσδήποτε. Με απλά ερεθίσματα. Και κάλυψα. Τέλεια. Αυτός είναι και ένας άλλος σκοπός των αλγορίθμων. Το να μπορείς ας πούμε να εκφράσεις όσο πιο απλά γίνεται, ωραία, και πιο στοχευμένα, καθορισμένα, προσδιορισμένα δηλαδή. Δηλαδή,
ας πούμε ότι έχεις το κινητό σου εδώ, το δικό σου και το δικό μου. Και σου πω πιάσε το κινητό. Εσύ ποιο θα πιάσει από τα δύο? Το δικό μου. Το δικό σου. Σου είπα πιάσε το κινητό όμως. Δεν είπα πιάσε το κινητό σου ή το κινητό μου. Αυτό είναι πρόβλημα προσδιορισμού, καθορισμού δηλαδή. Και καθορισμός είναι και ένα από τα κριτήρια που πρέπει να επιλύεται για να λέμε ότι έχουμε αλγόριθμο. Κριτήρια είπαμε την έτσι, προϋπόθεση, οδηγία. Και να το πάμε, ναι. Οπότε αυτό λοιπόν το ερώτημά σου εμπίπτει στην έννοια του καθορισμού. Το να προσδιορίσω τι είναι τι. Εγώ όταν γεννήθηκα δεν ήξερα τι είναι και να κάνει 2. Μπορούσα να μάθω και να γαλουχηθώ τι είναι και να κάνει 3. Το 3 αυτό όμως, το 3 που συμβολίζεται με 3, στην πραγματικότητα να είναι 2 τεμάχια. Κατάλαβες τι λέω? Δηλαδή η μονάδα ενός ας πούμε αντικειμένου μπορεί να συμβολίζεται με μία γραμμή. Οκ. Πρόσεξε. Οπότε αυτή η μονάδα και αυτή η μονάδα μας κάνουν 2 μονάδες. Αυτό το 2 είναι 2 γραμμές. 2 γραμμές όπως το ορίζουμε εμείς, έτσι. Μία και μία. Αυτό το 2, οι 2 δηλαδή γραμμές, θα μπορούσε να συμβολιζόταν με τον αριθμό 3. Κατάλαβες που το πάω? Είναι θέμα, όπως το 0, το 1-0 σημαίνει 2. Είναι θέμα συμβολισμού. Είναι θέμα στο πώς θα το μάθεις. Από την απλούστατη μορφή του. Έγινε ακόμα πιο σαφέστατο? Τώρα λιγάκι κόλλησα στο άτομο που τόνισες, γιατί θυμήθηκα ένα λάθος που είχα κάνει. Το α και τέμνο, δηλαδή σε γνώση η οποία δεν διασπάται παραπάνω. Είχα κάνει ένα λάθος. Μία εποχή. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Και αυτό κιόλας το χρησιμοποιήσαμε και στην αρχή. Πήραμε μια λέξη και την κατακαιρματίσαμε. Μου έλεγες τι είναι αυτό, σου λέγα αυτό. Μου έλεγες τι είναι αυτό. Καταλάβες, αυτό είναι από το τα προβλήματα που δημιουργούσε η απορία. Όταν μάθαμε για τις σχάσεις, ότι σπάσαν το άτομο, ας πούμε, ναι. Είπα, άρα δεν ήταν άτομο, είχαμε λάθος εικόνα του τι είναι άτομο. Ναι. Μετά όμως από χρόνια, όταν εγώ διασπάσω ένα άτομο, δεν είναι πια άτομο, άρα το άτομο είναι άτομο. Διότι την ώρα που θα το σπάσω δεν είναι άτομο. Δηλαδή, ο άνθρωπος, άμα τον σκοτώσεις, άμα τον κόψεις τα δύο, ας πούμε, δεν είναι πια άνθρωπος. Είναι 2 μισά πτώματος. Σωστά. Νομίζω ότι καταφεύγουμε σε φιλοσοφικά ζητήματα. Που δεν χρειάζεται να κάνεις μίστρα. Νομίζω, άμα θες τώρα, θες να συζητήσουμε επί τούτου, νομίζω δεν έχει να κάνει τόσο με την